πιάνεις το σκηνή. Στα γόνατα. Μπράβο Καλλιόπη. Μπράβο Καλλιόπη. Δεξιά, δεξιά, το δεξί πόδι. Το δεξί, αυτό εκεί. Μπράβο. Το αριστερό. Μπράβο Καλλιόπη. Σήκωσε το πόδι Καλλιόπη, το αριστερό πόδι έχεις ένα κόκκινο κάτω. Αυτό εδώ σήκωσέ το. Εάν το σηκώσει, μπορείς. Είδες ότι μπορείς. Αν δεν μπορείς, θες να κατέβεις. Όχι. Ανέβη. Θες να κατέβεις κάτω, εντάξει. Έλα. Άστο το χέρι. Εντάξει, καλό.